Πάμε τώρα στο στούντιο. Είναι εδώ, όπως σας προαναγγείλαμε, ο Δήμαρχος Λαμίας, ο κ. Νίκος Σταυρογιάννης. Κύριε Δήμαρχε, ευχαριστώ πολύ για την ανταπόκριση ξανά. Να είστε όπως καλά, είχαμε και εγώ πει, ευχαριστώ. Θα είμαστε Βεβαίως. εδώ για να εξηγήσουμε και στον κόσμο που μας ακούει τις απλές όμως λεπτομέρειες που έχουν σχέση με τις αποφάσεις της Συνόδου των Φόδουσα της χώρας στα Γιάννενα. Σας ακούμε, Δήμαρχε. Καταρχήν, κύριε Στεριόπουλο, να σας πω πως είναι η 10η Σύνοδος, συνεχόμενη Σύνοδος που γίνεται των φορέων διαχείρισης, του δικτύου των φορέων διαχείρισης, το οποίο συμμετείχαν εκτός από το δίκτυο, ο σύνδεσμος του νομού Ιωαννίνων για την διαχείριση, η περιφέρεια βεβαίως της Ηπείρου, ο Εθνικός Οργανισμός Ανακύκλωσης και ήταν και υπό την αιγίδα του Υπουργείου Περιβάλλοντος. Σαφώς δήμαρχοι, πρόεδροι φορέων, ο πρόεδρος της ΚΕΔΕ, ο οποίος ήταν είχατε και την Προεδρία σε κάποια στιγμή. Βεβαίως, τη δεύτερη μέρα της λειτουργίας, όπου συζητήθηκαν θέματα που αφορούν ουσιαστικά το ρόλο της αυτοδιοίκησης. Ακούσαμε προηγουμένως τον πρόεδρο της ΚΕΔΕ. Είναι πάγιες θέσεις, είναι γνωστές. Δυστυχώς όμως αντιμετωπίζουμε προβλήματα στη χώρα μας. Και τα προβλήματα αυτά είναι διαχρονικά προβλήματα που έχουν κοστίσει πάνω από 200 εκατομμύρια πρόστιμα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, πρόστιμα που πληρώνουν οι πολίτες. Διαχείριση των απορριμμάτων με τρόπο που δεν συνάδει με αυτό που είναι και ευρωπαϊκή και εθνική πολιτική, προστασία του περιβάλλοντος και σε κάποιες περιπτώσεις υψηλό κόστος για τους πολίτες, για τους δημότες. Στα πλαίσια λοιπόν της 10ης Συνόδου μπήκανε διάφορα θέματα και στο τέλος υπήρξε, αν θέλετε από την πλευρά και βγήκε και στον τύπο, τα συμπεράσματα αυτής της Συνόδου. Μετά λοιπόν από τις συζητήσεις, την κατάθεση των απόψεων ήταν εκπρόσωπος του Υπουργού Περιβάλλοντος, ο συνεργάτης του κύριος Λιόγκας, ο πρόεδρος του Εθνικού Οργανισμού Ανακύκλωσης και πολλοί της αυτοδιοίκησης, αιρετοί άρχοντες, καθώς και στελέχοι των φορέων, στελέχοι με εμπειρία από φορείς που ξεχωρίζουν, είναι αυτό που λέμε καλές πρακτικές. Αυτό λοιπόν που βγήκε ως τελικό συμπέρασμα είναι πως χρειάζεται πλέον μια ανάλυση και μια αξιολόγηση που είμαστε σήμερα, της υφιστάμενης κατάστασης, προκειμένου να έχουμε την εκπόνηση μιας πολιτικής η οποία να είναι αποτελεσματική όσον αφορά την εφαρμογή του νέου εθνικού σχεδίου και βέβαια και των αναθεωρημένων πεσδά. Εκεί έχουμε πρόβλημα. Μόλις τις προηγούμενες μέρες εξεδόθη η οικία για τις είναι περιφερειακά σχέδια. Σωστά. Έχουμε το Γιατί εθνικό οι τηλεθεατές σχέδιο. Δεν μπορεί σωστά, να σωστά. Έχουμε και τίτλους. Το εθνικό σχέδιο και έχουμε και τα περιφερειακά σχέδια. Περιφερειακά σχέδια που πρέπει να αναθεωρηθούν, επικαιροποιηθούν και να είναι ενταγμένα στη λογική του εθνικού σχεδίου. Δυστυχώς εδώ έχουμε την έκδοση της ΣΚΙΑ μόνο για τη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, ουσιαστικά δηλαδή και για τον ΠΕΣΔΑ, μόνο για την Κρήτη και την Ήπειρο από τις 13 περιφέρειες. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε καθυστερήσει πάρα πολύ. Χρειάζεται λοιπόν να καταγράψουμε με ακρίβεια που βρισκόμαστε και τι πρέπει να γίνει. Εκκρεμούν 9 δηλαδή. Ακριβώς. Αυτό που από επίσης τα 11 περιφερειακά σχέδια εκκρεμούν τα 9. Από τα 13. Από τα 13, συγγνώμη, από τα 13. Εκκρεμούν τα 11. Και μόνο η ΚΙΑ εξεδόθη για την Ήπειρο και την Κρήτη. Αυτό που επίσης βγήκε και στέλνεται το μήνυμα προς την, θα το στείλει και η ΚΕΔΕ μετά την Γενική Συνέλευση, θα μιλήσουμε παρακάτω και για την Γενική Βεβαίως. Συνέλευση που συναρτάται και με τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η αυτοδιοίκηση και στον τομέα της διαχείρισης των απορριμμάτων, αλλά όχι μόνο και σε θεσμικού χαρακτήρα θέματα, είναι ότι χρειάζεται μια μεταβατική περίοδο. Βρισκόμαστε όλοι εδώ που ξέρουμε, έχουμε καθυστερήσεις, έχουμε προβλήματα, έχουμε δυσλειτουργίες. Χρειάζεται λοιπόν η κρίσιμη αυτή μεταβατική περίοδος, η οποία να είναι αναπεριφέρεια, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε το σύνολο των ζητημάτων που απασχολούν τη διαχείριση των απορριμμάτων. Θα είναι μεγάλη αυτή η μεταβατική περίοδος, Δήμαρχε? Όχι, οφείλουμε να είναι όσο το δυνατόν μικρότερη. Γιατί συνήθως οι καθυστερήσεις, έχουμε πει και στο παρελθόν, ότι δεν μας κάνουν και πολύ καλό. Όχι, βεβαίως, αλλά ακούστε να δείτε. Είναι αναγκαία, καταλαβαίνω. Πως αυτοί που ασχολούνται με αυτό το ζήτημα δεν έχουν ακριβώς υπόψη τους τι επικρατεί στον χώρο της διαχείρισης των απορριμμάτων, τα οξυμένα προβλήματα της αυτοδιοίκησης και γι' αυτό σχεδιάζουν με σχέδια επιχάρτου τα οποία δεν βγαίνουν. Οφείλουμε λοιπόν αναπεριφέρεια να έχουμε ένα σχέδιο της μεταβατικής περίοδου και με βάση αυτό να προχωρήσουμε άμεσα στην επίλυση των προβλημάτων. Επίσης πρέπει να λάβουμε υπόψη όλοι μας, αυτοδιοίκηση, κυβέρνηση, η κοινωνία, ότι τα οικονομικά
προβλήματα είναι πολύ μεγάλα της αυτοδιοίκησης και δεν μπορούμε να σας θυμίσω ότι μέχρι πριν από λίγους μήνες κάποια στελέχη κυβερνητικά μιλούσαν ότι υπάρχουν απεριόριστα χρήματα, κάντε ό,τι θέλετε, φτιάξτε τοπικά σχέδια, φτιάξτε πέσδα και βάλτε όσα έργα νομίζετε μέσα και ξαφνικά, ναι, γελάτε κύριε Στεριόπουλο και έχετε δίκιο. Και ξαφνικά πριν από 2 μήνες άρχισαν να καλούν, τα λένε στην τηλεόραση. Το ξέρω. Και ξαφνικά πριν από 2 μήνες καλούμαστε όλοι και λέει, ξέρετε, τα χρήματα είναι πολύ λίγα. Οι σχεδιασμοί έφταναν, ξεπερνούσαν τα 2 δις, πιθανώς να προσέγγιζαν και τα 2,5 δις. Και τώρα ξαφνικά ξέρουμε πως έχουμε λιγότερα από 900 εκατομμύρια για να διαχειριστούμε τα προβλήματα. Άρα λοιπόν όλα αυτά που ακουγόντουσαν και λεγόντουσαν το προηγούμενο χρονικό διάστημα δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Και τι χρειάζεται από αυτά λοιπόν τα λιγότερα από 900 εκατομμύρια, χρειάζεται να εξασφαλιστούν πόροι προς τους δήμους για την διαλογή στην πηγή, για την ανακύκλωση και προς τους φορείς, προς τους φόδσα, προκειμένου να υπάρξει επιτυχημένη εφαρμογή του συστήματος. Αλλιώς θα μείνουμε μόνο στους σχεδιασμούς. Το ίδιο βέβαια ισχύει και με την αποδέσμευση των προσλήψεων. Δεν μπορείς να κάνεις αποκομιδή και διαχείριση των απορριμμάτων χωρίς να έχεις το προσωπικό που χρειάζεται και όλοι ξέρουμε τι γίνεται. Επίσης, βασική προϋπόθεση για την επιτυχία είναι η υλοποίηση των έργων, των δρομολογημένων έργων. Και εμείς δυστυχώς εδώ στη Στερεά Ελλάδα βρισκόμαστε στη δυσάρεστη θέση να έχουμε 2 όρημα έργα, τα οποία δυστυχώς εξαιτίας των παλινοδιών, καθυστερήσεων, διαφορετικών προσεγγίσεων σε ζητήματα μετατροπής της νομικής μορφής, και αναφέρομαι στο έργο της Φωκίδας και στο έργο της Θήβας. Έχει ιδιαίτερη σημασία να το επαναλάβω, κύριε Στεριόπουλε, 2 έργα 35 εκατομμυρίων περίπου, όρημα, δεν έχουμε τίποτα άλλο τόσο όρημο σε επίπεδο χώρας, σε επίπεδο επικράτειας, και κινδυνεύουν αυτά τα 2 έργα. Σημειώστε δε ότι το 2017 θα αξιολογηθούμε για το νέο ΕΣΠΑ και εκεί θα έχουμε ελάχιστη ή καθόλου απορριφητικότητα. Εμείς λοιπόν έχουμε 2 όρημα έργα στην περιφέρειά μας, είναι τα μοναδικά σε όλη την Ελλάδα, 35 εκατομμύρια και καθυστερούν. Να ρωτήσω τώρα ποιος ευθύνεται. Επίσης, να σας πω, κανένα πρόβλημα κύριε Στεριόπουλο, ευθύνονται αυτοί που με πράξεις, παραλήψεις ή ενέργειές τους που δεν αντιλαμβάνονται τα προβλήματα που δημιουργούν, έχουν καθυστερήσει την εκτέλεση αυτών των 2 έργων. Και αναφέρομαι στους κυβερνητικούς παράγοντες, στους θεσμικούς παράγοντες που είναι από την πολιτεία υπεύθυνοι προκειμένου να βοηθούν στην επίλυση των προβλημάτων και όχι να βάζουν προσκόμματα και δυσκολίες. Εάν δεν είχε δημιουργηθεί το πρόβλημα από τον περασμένο Σεπτέμβριο, θα είχαμε υπογράψει εδώ και σχεδόν 5 μήνες τη σύμβαση για τη μονάδα της Θήβας και θα προχωρούσε με πιο γρήγορους ρυθμούς και θα γινόταν υπάρχει πληρωμές. Υπάρχει κάποιος που δεν βολεύεται με το να πέσουν έστω και στην οικονομία αυτού του τύπου 35 εκατομμύρια? Μα ακούστε, σας επαναλαμβάνω, έχει να κάνει με την εικόνα της χώρας όσον αφορά την απορροφητικότητα. Προφανώς. Έχει να κάνει με έργα που λύνουν το πρόβλημα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Μα και μόνο που είπατε ότι θα αξιολογηθούμε το 7 για όλα αυτά. Το 17. Το κάνατε σαφές. Μηδενική απορροφητικότητα, κύριε Στεριόπουλε. Μηδενική απορροφητικότητα. Ενώ θα μπορούσαμε τα περισσότερα από αυτά τα χρήματα να τα έχουμε απορροφήσει, έργα να ολοκληρώνονται ή να βρίσκονται στη φάση της ολοκλήρωσης και να έχουμε διασφαλίσει τη διαχείριση των απορριμμάτων. Όχι, είναι προκλητικό όταν τα έργα είναι όρημα όπως τα περιγράφετε. Ακριβώς. Βέβαια, θα πρέπει επιτέλους να ολοκληρωθεί το θεσμικό πλαίσιο για τους φορείς. Όλοι ξέρουμε πως είναι μια ιστορία που έρχεται από το παρελθόν. Σχεδόν 5-6 χρόνια από το 10 είναι ξεκάθαρες οι θέσεις της αυτοδιοίκησης, έτσι όπως εκφράστηκαν από την ΚΕΔΕ, από την ομόφωνη απόφαση της ΚΕΔΕ, που λέει τι πρέπει να κάνουμε προκειμένου να συμπληρώσουμε τα κενά του υπάρχοντος ή να τροποποιήσουμε τον υπάρχοντα νόμο των 4071. Καιρός λοιπόν να γίνει πράξη αυτό και βέβαια δεν μπορούμε να μην λάβουμε υπόψη μας τις πρακτικές καλής διαχείρισης, τις καλές πρακτικές στη διαχείριση των απορριμμάτων όπου υπάρχουν στην πατρίδα μας, στη χώρα μας και να στηρίξουμε αυτές τις πρακτικές. Για την επίτευξη αυτών των στόχων πρέπει να υπάρχει άριστη συνεργασία μεταξύ των συναρμόδιων Υπουργείων, μεταξύ των φορέων της κυβέρνησης. Και αναφέρομαι στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, στο Υπουργείο Εσωτερικών και στο Υπουργείο Οικονομίας και Ανάπτυξης. Αυτό τέθηκε στη 10η Σύνοδο. Βεβαίως.
κυρίως. Και είναι μέσα στα συμπεράσματα. Και στη Γενική Συνέλευση της ΚΕΔ, δεν βλέπετε, πάμε από το ένα στο άλλο, αλλά είναι αλληλένδετα. Θα το ζητήσουμε ξανά πλέον να το ξεκαθαρίσουμε πως πρέπει να υπάρξει συνεργασία. Το Υπουργείο που έχει την τομεακή πολιτική, που είναι το Υπουργείο Περιβάλλοντος, για την προστασία, για τη διαχείριση των απορριμμάτων και την προστασία του περιβάλλοντος. Το Υπουργείο Εσωτερικών, το οποίο έχει την ευθύνη όσον αφορά την τοπική αυτοδιοίκηση. Και το Υπουργείο Οικονομίας και Ανάπτυξης, το οποίο δίνει τα χρήματα. Αυτά τα 890 εκατομμύρια περίπου που ανέφερε προηγουμένως είναι χρήματα που θα δοθούν από το Υπουργείο Ανάπτυξης, από το ΕΠΜΕΡΑ τώρα. Ναι. Θα πρέπει λοιπόν να υπάρξει μια συνεργασία μεταξύ των συναρμόδιων Υπουργείων, προκειμένου να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Και επανέρχομαι, το νομοσχέδιο που δόθηκε για διαβούλευση δεν έχει μέσα την υπογραφή του καθήλυν αρμόδιου Υπουργείου, του Υπουργείου Περιβάλλοντος. Έχει ορθώς το Υπουργείο Εσωτερικών, Οικονομίας και Ανάπτυξης, το Οικονομικό, μπορείτε να μου πείτε τι θέλει εκεί μέσα. Εκτός εάν έχει να κάνει με τα πρόστιμα που επικρέμονται επί της αυτοδιοίκησης, δηλαδή των δημοτών. Τα προηγούμενα. Όχι. Αυτά που απειλεί το υποδιαβούλευση νομοσχέδιο ότι θα επιβάλλονται σε εθνικό επίπεδο. Δηλαδή, εδώ προσπαθούμε να τα αποφύγουμε και μυρίζονται ότι έρχονται. Κύριε Στεριόπουλε, ακούστε να δείτε. Έχει σημεία μέσα τα οποία γι' αυτό είχε την ομόφωνη, αν θέλετε, αντίδραση της ΚΕΔΕ όλων των πλευρών. Ακόμη και των προσκύμενων στην κυβέρνηση δημάρχων, αλλά ακόμη και της παράταξης που πρόσκειται στο ΚΚΕ, το οποίο έχει διαφορετική προσέγγιση και άποψη για πολλά θέματα, αλλά είπε ότι αυτό δεν είναι σχέδιο νόμου για διαβούλευση. Αυτό δημιουργεί προβλήματα. Τέλος, και αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία, τονίστηκε το δικό μας ζήτημα. Το ζήτημα στα συμπεράσματα δηλαδή της Συνόδου, θα το δείτε, αναφέρεται ξεχωριστά στο πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί στην περιφέρεια Στερεάς Ελλάδος, το οποίο βρίσκεται σε εκκρεμότητα, όπως είπαμε, από το Σεπτέμβρη του 2015, λόγω της διαφορετικής προσέγγισης, να χρησιμοποιήσω έναν ήπιο όρο, κάποιων υπηρεσιών του Υπουργείου για τη μετατροπή της νομικής μορφής. Ξέρετε τι είναι αυτό τώρα, κύριε Στεριόπουλε. Εμείς προσπαθούμε να λύσουμε προβλήματα. Κλείσαμε 7 από τις 8 ενεργές χωματερές. Έχουμε λύσει το πρόβλημα, έχουμε δρομολογήσει, έχουμε όρημα έργα και εμείς βρισκόμαστε στη δύσκολη θέση επειδή κάποιοι δεν μπορούν να λύσουν ένα πρόβλημα. Παλιό πρόβλημα. Γιατί αυτό που βρήκα τις τελευταίες μέρες ή δεν θέλουν. Έτσι. Ή δεν θέλουν. Ή νομίζουν. Έτσι είναι αυτή η γενική γραμματής, Δημαρχέ. Κύριε Στεριόπουλε, ή νομίζουν ότι δεν ξέρω πού βρισκόμαστε πόσα χρόνια πριν, όπου η αυτοδιοίκηση λειτουργούσε με τη λογική σφάξιμα γάμου να γιάσω, και ότι κάποιοι θεωρούν, αν δείτε τι αναφέρεται μέσα, ότι θα κάνει πολιτική ο υπουργός. Από που είναι αντισταγματικά, είναι, δεν στέκονται πουθενά. Σας λέω, είχε την ομόφωνη αντίδραση της ΚΕΔΕ και θα δούμε τώρα στην Γενική Συνέλευση και πάμε αμέσως αυτό, γιατί ένα από τα ζητήματα που απασχολεί την Γενική Συνέλευση είναι και το νομοσχέδιο που ετοιμάζεται και αφορά την ρύθμιση, Τετάρτη η Γενική Συνέλευση, την Τετάρτη η Γενική Συνέλευση στο President, στο ξενοδοχείο President. Αφορά λοιπόν τη ρύθμιση θεμάτων ΟΤΑ και άλλες διατάξεις, το γνωστό πολυνομοσχέδιο που ετοιμάζεται και ζητήματα που αφορούν την διαχείριση και μέσα από αυτό το νομοσχέδιο των απορριμμάτων και τη λύση των προβλημάτων εκεί που υπάρχει. Υπάρχουν, είναι γνωστά. Η Θεσσαλία θέλει να έχει 3 φορείς. Η Κρήτη θέλει να έχει 4. Εμείς στη Στερεά Ελλάδα θέλουμε να έχουμε 2. Υπάρχουν μέχρι τώρα. Τι σημαίνει αυτοδιοίκητο? Ότι μέσα στο θεσμικό πλαίσιο και στην πολιτική που εφαρμόζει η κυβέρνηση έχουμε το νέο εθνικό σχεδιασμό, ο οποίος συνάδει με την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η αυτοδιοίκηση έρχεται και λέει εγώ θέλω να κάνω αυτό. Πού ακούστηκε 23 δήμοι της περιφέρειας Στερεάς Ελλάδος να έχουν δρομολογήσει, να έχουν συνεννοηθεί, κύριε Στεριόπουλε, και να έχουν λύσει τόσα προβλήματα που στο παρελθόν, ξέρετε, υπήρχε τεράστιο πρόβλημα και μεταξύ 2-3 δήμων. Συμφωνώ. Όχι, δεν θέλω τα απορρίμματα στο δικό μου δήμο, να τον φέρω στο δικό σας. Όχι στο δικό μου, να τον πάμε στο παραδίπλα. Τώρα λοιπόν έχουμε λύση αυτού του προβλήματος. Έχουμε 23 δήμους που λένε από κοινού μαζί. Έχουμε αποφασίσει τι θα κάνουμε. Παρόλες τις δυσκολίες και τα προσκόμματα παραμένουν εκεί οι 23 και λέμε εμείς ξέρουμε τι θέλουμε να κάνουμε. Δώστε μας τη δυνατότητα να το κάνουμε με βάση το θεσμικό πλαίσιο που υπάρχει και εν πάση περιπτώσει λύστε και κανένα πρόβλημα, μην δημιουργείτε σε εμάς. Πάμε τώρα λοιπόν στην Γενική Συνέλευση της ΚΕΔΕ, όπου εκτός από τέτοια ζητήματα θα συζητηθούν και άλλα θέματα που αφορούν νομοθετικές ρυθμίσεις
που βλέπουν το φως της δημοσιότητας ότι θα γίνουν, που στην ουσία βάλουν και στοχοποιούν το θεσμό της αυτοδιοίκησης. Θα είναι δηλαδή στην ατζέντα κυρίαρχο θέμα αυτό το περίφημο νομοσχέδιο Σκούπα. Θα είναι το νομοσχέδιο Σκούπα, βεβαίως, που έχει ζητηθεί από το Υπουργείο Εσωτερικών η θέση της ΣΚΕΔΕ προς τιμήν του Υπουργού και είναι ξεκάθαρος. Αλλά ξέρετε, στο Υπουργείο καμιά φορά πολιτική δεν κάνει μόνο ο Υπουργός. Θα πρέπει και κάτω από τον Υπουργό και τα πολιτικά πρόσωπα και οι υπηρεσιακοί παράγοντες να είναι προς την ίδια κατεύθυνση και όχι ο Υπουργός να προσπαθεί και κάποιοι άλλοι να έχουν διαφορετική άποψη, αυτό, διαφορετική συμβαίνει προσέγγιση. Αυτό, συμβαίνει αυτό συχνά. Ναι, ναι, καθόλου, καθόλου. Καθόλου. Έτσι, ακριβώς. Άρα λοιπόν να δούμε και αυτά τα ζητήματα, όπως επίσης να δούμε και τα προβλήματα που δημιουργούνται στα αιρετά όργανα της αυτοδιοίκησης, γιατί η αυτοδιοίκηση είναι θεσμός. Αλλά οι θεσμοί έχουν και τους φορείς υλοποίησης, όπως είναι τα αιρετά πρόσωπα, οι δήμαρχοι, οι αντιδήμαρχοι, οι δημοτικοί σύμβουλοι, τα δημοτικά συμβούλια, και θα πρέπει να τα ξεκαθαρίσουμε όλα αυτά με αφορμή και το νομοσχέδιο Σκούπα, όπως έχουμε συνηθίσει να το λέμε, αλλά και τόσα άλλα ζητήματα που επιτέλους. Θα έχουμε αποτελέσματα και την ίδια μέρα ή την επόμενη θα τα περιμένουμε τα περισσότερα? Εγώ νομίζω πως έστω και αργά το βράδυ θα έχουμε αποφάσεις. Θα είναι ο κύριος Κουρουπλής εκεί, φαντάζομαι θα είναι. Έτσι. Βεβαίως, βεβαίως. Φαντάζομαι και εγώ ότι θα είναι, γιατί ο ίδιος το έχει πει πέρα από την δημόσια έκφραση της άποψής του, κατηδίαν στην τελευταία συνάντηση που είχαμε και ζητήματα που αφορούν τον φορέα εδώ τον δικό μας, είπε βεβαίως η ΚΕΔΕ στην εισήγηση που θα μας κάνει και τέτοια ζητήματα και την εισήγηση της ΚΕΔΕ εγώ την κάνω αποδεκτή. Εξάλλου κύριε Στεργιόπουλε να θυμίσω εδώ ότι το άρθρο 16 του 4071 προβλέπει κάτι τέτοιο. Λέει δηλαδή ότι για ζητήματα που αφορούν την μετατροπή ή προβλήματα που δημιουργήθηκαν στη νομική μορφή των φορέων, μετά από εισήγηση της ΚΕΔΕ αποφασίζει ο Υπουργός και βάζει την ΚΕΔΕ μπροστά, γιατί είναι θεσμός και είναι σύμβουλος της πολιτείας. Εκφράζει το σύνολο της αυτοδιοίκησης και είναι σύμβουλος της πολιτείας. Θα μπορούσε και να μην κάνει δεκτή την εισήγηση παύλα γνωμοδότηση της ΚΕΔΕ, αλλά έχω ακούσει και δηλώσεις του, το έχει ζητήσει αυτό. Βεβαίως. Μα νομίζω ότι ο Υπουργός των Εσωτερικών έχει και την εμπειρία και την πολιτική αντίληψη μαζί με τις νομικές του γνώσεις να αντιλαμβάνεται ότι για να λύσουμε προβλήματα πρέπει από κοινού το καθήλυα αρμόδιο Υπουργείο και η αυτοδιοίκηση να στοχεύουν προς την ίδια κατεύθυνση, να έχουν τον ίδιο στόχο. Ευελπιστούμε λοιπόν ότι μετά και την... Άμα μας αφήσουν οι γενικοί γραμματείς από κάτω να κάνουμε δουλειές. Νομίζω πως τώρα είναι και η ώρα του Υπουργού μετά την... Όχι, έτσι είναι. Να πάρει και ο Εγώ, Δήμαρχε, δεν διαφωνώ καθόλου μαζί σας. Και να σας πω, απλά αποδεικνύεται κάθε φορά που έχουμε να κάνουμε με ένα σοβαρό ζήτημα και δεν επιδιώκω να τοποθετούμε να λέω τη γνώμη μου, ειδικά όταν είμαστε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων. Εδώ είμαστε καλύτερα για να καταγράφουμε. Στην απογευματινή στενά του Καλλικράτη έχω λίγο και εγώ γνωμοδοτικό χαρακτήρα εκεί. Αλλά λέω ότι παρουσιάζονται κάθε φορά προβλήματα που μας τα μεταφέρετε εσείς αυτοδιοικητικοί. Ο Υπουργός συμφωνεί και από κάτω τα υπηρεσιακά κλιμάκια με πρωτοστατούνται στους γενικούς γραμματείς. Και κάποια πολιτικά. Έχουμε θέμα. Και κάποιοι, ναι, και κάποιοι παρατρεχάμενοι εκεί, οι οποίοι είναι εκεί που δημιουργούν εμπλοκές. Γιατί πιθανότατα είναι απομεινάρια των παλαιών τακτικών. Άλλης λογικής κοινοτροπίας και φαίνεται πως δεν έχουν αντιληφθεί πως τα τόσα προβλήματα που έχουμε ως κοινωνία, ως χώρα, ως αυτοδιοίκηση θα πρέπει να είμαστε προς την ίδια κατεύθυνση. Ο στόχος να είναι κοινός. Θέλοντας να βοηθήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση και τον Υπουργό, έχουμε ζητήσει με επιστολή συνάντηση με τον Πρωθυπουργό. Μάλιστα. Γιατί το αντιλαμβανόμαστε όλοι, εδώ έχουμε συναρμοδιότητες Υπουργείων, έχουμε πολιτικά πρόσωπα στα Υπουργεία που φαίνεται να μην έχουν όλοι την ίδια λογική και την ίδια νοοτροπία, και εκεί νομίζω πως είναι η ώρα οι εντολές να δοθούν από τον Πρωθυπουργό της χώρας, όταν με το καλό επιστρέψει από το ταξίδι, από το πολύ σπουδαίο ταξίδι αυτό στην Κίνα. Είμαστε βέβαιοι ότι. Έρχονται καλές ειδήσεις από αυτή την προσπάθεια, μα την κυβερνητική που γίνεται, διότι δεν είναι μόνο πρωθυπουργός, είναι ένα τεράστιο επιτελείο μαζί του και είναι και το πιο σημαντικό από όλα, είναι επιχειρηματίες για να κλείσουν μεγάλες συμφωνίες. Αναφερόμαστε στην δεύτερη οικονομία του κόσμου, στην ανερχόμενη οικονομία, που μετά από λίγα χρόνια θα είναι η πρώτη οικονομία στον κόσμο, την πιο πολυπληθή χώρα. Να σας πω αυτό μόνο. Αν καταφέρουμε και πάρουμε ένα πολύ μικρό ποσοστό
1-2%. Όχι, έτσι είναι από τους... Αν είναι στα δικά τους οικονομικά δεδομένα, εδώ είναι τεράστια πράγματα. Από τον τουρισμό, από τους επισκέπτες Κινέζους σε όλη την Ιφίλιο, τότε εμείς θα έχουμε κάνει ένα πολύ μεγάλο άλμα. Και σημειώστε σε αυτό ότι δεν έχουν να κάνουν με τους υπόλοιπους επισκέπτες της χώρας μας, που πρωτίστως, ξέρετε, είναι ο ήλιος, η θάλασσα. Οι Κινέζοι τουρίστες επισκέπτονται για διαφορετικούς λόγους. Πολιτιστικούς. Ακριβώς. Άλλες χώρες. Διατηρούμε το πλεονέκτημα εδώ. Ως περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας και ως περιοχή. Στρατηγικό πλεονέκτημα ως χώρα και ως περιφέρεια. Δήμαρχε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ, κύριε Στεργιόπουλε, να είστε καλά. Να είστε καλά.